Σκούπιζε τίου, σκούπιζε, έτσι. Έτσι. Τι να κάνω. Τρίβε. Α, μπράβο. Καθαριότητα, στην καθαριότητα με έχουν. Να γυαλίσει, να γυαλίσει. Αυτό έμαθα, αυτό κάνω. Έτσι. Chief engineer και βλακίες αυτή που κάνει ο Κώστας. Ποιο ωραίο. Πού ωραίο. Αυτό το κόβω, Ποιο? Ναι, πάρω το έχουμε αυτό τώρα. Γιατί έχεις κόβει λίγο ζόρι. Τι? Το κόφτει να το βρεις. Έλα. Έχεις. Κόφτει να βρεις. Ειδικό. Ειδικό. Ειδικό κόφτει. Τα ναλιά. Με τον έδωσε και κάπου τον έβαλα τώρα. Το κόφτει τον έβαλα εγώ μέσα στο στάσιο. Εκεί μέσα πρέπει να είναι. Δεν μιλάμε για τα μέρα τέτοια, για παιδικό. Α, για τέτοιο. Τι δεν γυαλίζει καλά, έτσι. Ποιο δεν γυαλίζει. Αύριο στην πίστα. Αύριο θα το γλύψεις μου. Αύριο δεν γλύφω τίποτα μέσα στον κόσμο. Πω κοφτάκι δεν κόβει ένα τα αέρα 3 φορές να κόβει. Το λάσο που σου πέταξε πού είναι, να το. Το πίσω. Έτσι, έτσι. Καλά το κάνω, Και καλά πιο είναι. κάτω, και πιο κάτω. Εντάξει, έτσι. Ναι, Έτσι, ναι, καλά εκεί, είναι. εκεί. Εδώ κουτσουλιές έχει. Το χεσάν για χέσιμο πάλι καβασάκια που τα παίρνουν, δεν θέλω να καταλάβω. Πάρε ένα Honda, ένα Yamaha. Κάτι ρε παιδί μου, κάτι να γουστάρουμε λίγο. Τι το παίρνεις αυτά, τι τα παίρνεις αυτά. Δεν make the deposit. Ψεύτες. Για να δεις πώς. Και φέτος θα έχουμε και με δύο τους κόφτουμε,